Ήταν πολύ σεμνός και ντροπαλός ηθοποιός και έμεινε για πάντα στη μνήμη όλων σαν Norman Bates στο αριστούργημα του Hitchcock «Ψυχό», ένα ρόλο που μάλλον δεν ξεπέρασε ποτέ. Επίσης έμεινε στην ιστορία του Hollywood για την άρνησή του να υποκύψει στον έρωτα της μεγάλης Brigitte Bardot αλλά και της Jane Fonda. Ο Άντονι Πέρκινς ήταν μια αμφιλεγόμενη προσωπικότητα που τελικά κανείς δεν κατάλαβε όσο και να προσπάθησε, παρακολουθώντας την καριέρα του μέσα από τις 60 του ταινίες. Φήμες λένε ότι είχε ομοφιλοφιλικές τάσεις και του χρεώνουν σχέση με τον Ουρέγεφ, αλλά ταυτόχρονα κυκλοφορούσε και με την πανέμορφη ηθοποιό Βικτόρια Πρίνσιπαλ. Τελικά όμως παντρεύτηκε την ηθοποιό και φωτογράφο Μπέρι Μπέρενσον. Ο ύψους 1,88 Άντονι είχε μια ταραχώδη ζωή, συνελήφθη για ναρκωτικά και ο θάνατός του ήταν τραγικός όπως και τη συζύγου του. Γεννήθηκε στις 4 Απριλίου του 1932 και στο σχολείο ήταν φοβερός μαθητής. Πανεπιστήμιο Κολούμπια, κολέγιο Ρόλινς και τελικά μετά το θάνατο του πατέρα του, επίσης ηθοποιού Όσγκουτ Πέρκινς, στρέφεται στον κινηματογράφο ως ηθοποιός και αργότερα ως σκηνοθέτης. Μετά την ταινία «Ψυχό» ήταν πια διάσημος και άνοιξε τα φτερά του στη μουσική σκηνή. Κυκλοφόρησε 3 pop album και συνέχισε την αξιόλογη πορεία του στο σινεμά. Έπαιξε δίπλα στα ιερά τέρατα της 7ης τέχνης και κέρδισε πολλά βραβεία. Το 1962 συμμετείχε στη δραματική ταινία «Φέδρα» σε σκηνοθεσία Ζίλντα Σεν με πρωταγωνίστρια την αξεπέραστη Μελίνα Μερκούρη και Φόντο την Ήδρα. Τον Αύγουστο του 1973 παντρεύτηκε την Μπέρι Μπέρενσον και απέκτησαν 2 γιους, τον ηθοποιό Οζ Πέρκινς και τον μουσικό Έλβις Πέρκινς. Η φήμη του έφτασε και στην Ευρώπη όπου συμμετείχε σε αξιόλογες ταινίες πριν στραφεί στο θέατρο. Το 1984 ο Πέρκινς συνελήφθη στο αεροδρόμιο Heathrow του Λονδίνου για κατοχή ναρκωτικών. Ακολούθησαν 3 ακόμη συνέχειες της ταινίας «Ψυχό» πριν μάθει από τους γιατρούς ότι είναι φορέας του AIDS. Δεν το έβαλε κάτω και το ίδιο διάστημα εμφανίστηκε σε 8 τηλεοπτικές παραγωγές μεταξύ 90 και 92. Κράτησε το μυστικό μέσα στην οικογένεια ελπίζοντας για 2 χρόνια στη θεραπεία του. Ο Πέρκινς πέθανε τελικά στις 12 Σεπτεμβρίου του 92. Στο άκουσμα της είδησης το Hollywood πάγωσε και ο πόνος στην οικογένεια ήταν μεγάλος. Τραγική ηρωνία. 9 χρόνια μετά το χαμό του Άντονι, η χείρα του Μπέρι Μπέρενσον σκοτώθηκε στις τρομοκρατικές επιθέσεις της Αλ-Κάιντα στις 11 Σεπτέμβρη του 2001 σε ηλικία 53 ετών. Επέβαινε στην πτήση 11 της American Airlines που καρφώθηκε στους δίδυμους πύργους επιστρέφοντας στο σπίτι της στο Λος Άντζελες μετά από διακοπές.